Είμαστε στο Trace and Chase, σε μια εκπομπή. Οι παλιοί μπορεί να θυμάστε μια τηλεοπτική εκπομπή που έκανε η Μαρία Ρεζάν. Όχι τηλεοπτική, ραδιοφωνική, και έλεγε έτσι χωρίς πρόγραμμα. Έτσι είμαστε κι εμείς απόψε. Είμαστε χωρίς πρόγραμμα. Ομολογώ ότι φοβάμαι πού θα καταλήξει αυτή η συνάντηση. Δεν τη λέω συνέντευξη, είναι μια συνάντηση, είναι ένα πολύ ωραίο αντάμωμα. Αλλά για να μην σας κρατώ σε αγωνία και για να καταλάβετε και για ποιο λόγο φοβάμαι ότι μπορεί να μπλέξουμε και να έχουμε τον ατελείωτο σε αυτή την συζήτηση, να παρουσιάσω αμέσως τους καλεσμένους. Από εκεί θα αρχίσω. Τον κύριο Μεντραγιάσκα. Να πω πώς λέγομαι. Ξέρω εγώ. Χρειάζεται. Δεν ξέρω. Μούμογλου Αριστίδης, έπεσα στον Ηρακλή. Φτάνει, δεν χρειάζεται να πω τίποτα άλλο. Θα μας συστήσετε, κύριε Μούμογλου, τους παρακαθημένους μας. Ο κύριος Τσάβας, ο Λάκης, παίκτης της ΣΑΚ, της ΧΑΝΘ πρώτα και της ΣΑΚ, και ο κύριος Γεωργής Μπουσβάρος. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Αυτό ήταν το κόμμα μου. Γι' αυτό, αγαπημένοι μου Αριστίδη Μούμογλου. Δεν χρειάζεται να το χαρακτηρίσουμε. Εγώ επίτηδες έβαλα να παρουσιάσεις εσύ. Για τον Τζάβα είναι εύκολες οι συστάσεις. Ναι, εντάξει. Για τον Μπουσβάρο είναι δύσκολες συστάσεις. Από πού να ξεκινήσει και πού να τελειώσει. Τι είστε, κύριε Μπουσβάρε, εσείς? Εγώ. Ο κύριος Μούμογλου ξέρουμε τι είναι. Ο κύριος Τσάβας ξέρουμε τι είναι. Εσείς τι είστε? Ως τι συστήνεστε? Εραστής του μπάσκετμπολ. Πώς? Εραστής του μπάσκετμπολ. Αελαβιάρης του μπάσκετμπολ. Αελαβιάρης. Αυτό Ζετεμιάρης του μπάσκετμπολ. Ό,τι θέλετε. Καλά έκανα και φοβάμαι, κύριε Μούμογλου, ότι αυτή η συζήτηση μπορεί να μην καταλήξει πουθενά. Αυτό είναι σίγουρο. Γιατί όταν συμμετέχει ο Γεωργής, η κατάληξη είναι αμφίβολη. Δεν ξέρεις. Ναι. Ωραία τραγιάσκα. Και αν θα έχουμε και. Ωραία τραγιάσκα. Έχω τρέλα με τις τραγιάσκες. Δεν πρέπει να την καταλήξει μόνο όταν κοιμάμαι τη βγάζω. Λοιπόν, έχω τρέλα. Εμένα μου θυμίζει, τώρα είναι δολία και υποβολημία η ερώτησή μου. Βλέποντάς θα μου επιτρέψετε και τρεις να απευθύνομαι στον ελληνικό. Ναι, βεβαίως. Υψηλόν υποχρεωτικά. Υψηλόν υποχρεωτικά. Βλέποντάς με την τραγιάσκα, μου θυμίζεις Άγγλο. Και ξέρω ότι έχεις και μια πολύ ωραία τρέλα, όχι μπασκετική με την Αγγλία, η οποία μας πλήγωσε πριν από λίγο. Ποδοσφαιρική. Έχω τρέλα με το μπάσκετ, με το ποδόσφαιρο, το εγγλέζικο. Βλέπω μόνο εγγλέζικο ποδόσφαιρο, τίποτε άλλο. Είμαι φαν της Arsenal και βέβαια χαίρομαι γιατί βλέπω τον πολιτισμό, βλέπω τις κερκίδες, βλέπω γριές, βλέπω παιδάκια, κάθονται δίπλα, ούτε βρισιές, ούτε φωνές. Δηλαδή, μιλάμε για ποδόσφαιρο, μιλάμε για άθλημα, το οποίο το σέβεσαι, ρε παιδί μου. Σε ικανοποιεί πλήρως. Να γυρίσει ο Βενγκέρ. Ο Βενγκέρ. Πρέπει να γυρίσει. Σαν σύμβουλος να γύρισε, αλλά έκανε και αυτός λάθη πολλά. Και το σπουδαιότερο είναι το εξής. Τώρα, μια που ασχοληθήκαμε με αυτό το θέμα, τα τελευταία χρόνια που ήταν στην Arsenal, δεν μπορεί σε κάθε παιχνίδι να έχεις διαφορετική σύνθεση και ειδικά διαφορετική άμυνα. Τώρα ο Αρτέτα ξύπνησε και βάζει τους ίδιους 4 και έχει πάρει αποτελέσματα. Ο άλλος έκανε αυτό το πράγμα. Κάθε παιχνίδι διαφορετική άμυνα. Δεν γίνεται. Πρέπει να αποκτήσουν χημεία. Πώς θα γίνει? Χαίρομαι που ο φίλος μου ο Αρίστος είναι φουτμπαλέρας. Είμαι. Αλλά είναι και πι-δέλτα, πολύ διαβασμένος. Μπράβο. Εγώ δεν μπορώ να... Κοίταξε, εμάς αυτή την τρέλα μας την έβαλε ο Χατζηπαναγής. Βεβαίως. Εγώ δεν έχω χάσει παιχνίδι του Βασιλάκη. Συμφωνώ. Τι να λέμε τώρα. Οπότε γίναμε... Αν έπαιζε σε μια άλλη χώρα. Ποιος? Λοξοδρομήσαμε, θα γυρίσουμε στον Πάτο. Ναι. Ο Βάσια. Αν έπαιζε σε μια άλλη χώρα. Σε όλες τις ομάδες μπορούσε να παίξει. Θα είχε γίνει θρύλος. Καλά. Ήδη πρώτα έγινε, που δεν έχει ξαναγίνει και παγκοσμίως, σύλλογος φαν Χατζηπαναγή. Έχει γίνει πουθενά? Όχι, πρώτη φορά. Στο Μαραντόνα. Όχι, δεν έγινε. Ούτε Πελέ, ούτε Μαραντόνα, ούτε Μέση, τίποτα. Μόνο γι' αυτόν έγινε. Ο οποίος βέβαια μέσα στο Καφτατζόγλιο και τι δεν έκανε. Ναι. Λοιπόν, θέλω να μου θυμηθείς, εσύ που είσαι αηλαβιάρης και ζετεμιάρης του μπάσκετ, 2 σκηνές που, εάν τις διηγηθούμε, γιατί δεν μπορούμε να τις προβάλλουμε με κάποιον τρόπο, θα έκαναν όλους όσοι μας βλέπουν να αγαπήσουν περισσότερο τον Λάκη Τσάβα και τον Αριστίδη Μούμογλου. Κοίταξε να γυρίζοντας πίσω στα εκείνα τα ωραία χρόνια της νοσταλγίας, τα 50s, τα 60s και πάει λέγοντας. Πιστεύω ότι τα μεγαλύτερα ταλέντα
και από πίσω μετά ήταν ο Τσάκης Λάβας, ο φίλος μου, που εμείς, ξέρεις, είμαστε αελαυγημένοι και πάμε και 5 μέρες διακοπές κάθε καλοκαίρι. Μόνο πέρσι δεν πήγαμε λόγω της πανδημίας. Πέρσι πήγαμε βέβαια στον Αντώνη, πήγαμε και στο Βαγγέλη το Φώτσι, φτάσαμε μέχρι εκεί. Τα μεγαλύτερα ταλέντα του μπάσκετμπολ της Θεσσαλονίκης εκείνη την εποχή ήταν 3. Ο Μούμογλου, ο Παρίσης και ο Στέργιος ο Μπουσβάρος, κατά την άποψή μου. Ο αθλητής όμως, ο οποίος έκανε όλα τα σπορ, ήταν ο Τσάκης Λάβας. Ήτανε και φουτμπαλέρας πολύ καλός. Ήτανε και στίβο καταπληκτικός, να ξέρετε. Και εγώ θυμάμαι ότι κέρδισε τον καλύτερο κατοστάρι εκείνης της εποχής, το συγχωρεμένο το Λαλάτσι. Ο Τσάκης Λάβας τι δεν έκανε, τα πάντα. Βόλεϊ. Ρεβανί, ναι, το ρεβανί το βόλεϊ, έπαιζε ο Τσάκης εύκολα. Στην εκπομπή, όπως καταλαβαίνετε απόψε, συγγνώμη Γεωργή, θα χρειαστούν υπότιτλοι. Ναι. Ναι, Κρατήστε το υπόνομα. Το ρεβανί το έβγαλε ο συγχωρεμένος ο Ματθαίου, γιατί λεξικό. ήταν ένα άθλημα το οποίο το χώριζε ο Φιλές εκείνη την εποχή, και μάλιστα είπε ότι μάλιστα μια φορά στην Ενόπουλο που εμάς μας έπαιρνε λίγο για να λουφάρουμε το στρατό. Ρεβανί το γλυκό. Είπε Ναι. ότι οι ρεβανίστες, λέμε coach, ποιοι είναι οι ρεβανίστες, μου λέει οι βολεϊμπολίστες, πρώτον έχουν σεξουαλικά προβλήματα γιατί δεν ξέρουν τι ώρα να δώσουν ραντεβού. Το έλεγε ο Ματθαίο. Το έλεγε ο Ματθαίο, γιατί τότε το ρεβανί ήταν αλλαγές, πόντι κλπ. Ναι. Δεν είναι όπως είναι τώρα. Και δεύτερον, όταν τον είπαμε ρεβανί, μα λέει το χωρίζει ο Φιλές, δεν είναι άθλημα σε αυτό το στυλ που θέλουμε εμείς. Εμείς θέλουμε Που δεν έχει επαφή. που δεν έχει επαφή. Η γενέτειρά σου δεν βγάζει καλό ρεβανί, το καλύτερο. Βγάζει. Η Βέρεια. Δεν κάνω λάθος. Βέβαια. Χοχλιούρου. Ρεβανί Βερίας, Χοχλιούρου. Ορίστε. Λοιπόν, Πανελλαδικά πρώτο. σου έπλεξε εγκόμιο. Λέει ότι ήσουν πολυαθλητής, δεκαθλητής. Τα πάντα. Και πώς έπεσε η μπίλια, πώς έκατσε η μπίλια στο μπάσκετ. Έκανα λάθος. Όταν τρέξα με 100 μέτρα στο σχολικό, με κέρδισε ο πρώτος. Ο καλύτερος εκατοστάρι της εποχής. Ο Λαλάτσης. Ο Λαλάτσης. Με κέρδισε. Με κέρδισε τίτλος. Και απογοητεύτηκες. Καθόλου ίσα ίσα. Πανηγύριζα μόνο που βγήκα δεύτερος. Χάνει Μόνο ήταν βγήκα Και δεύτερος. αυτός της Ο Λαλάτσης χάνει χάνθη ήταν. Και οι δύο χάνθηκαν. Χάνει ήταν, αλλά τότε ξέρεις δεν υπήρχαν φωτοφίνες και τέτοια. Στο νήμα τι θα κάνουν οι καθηγητές. Εντάξει. Και συνεδριάσαμε ποιος έγινε πρώτο. Τελικώς κέρδισε ο Λαλάτσης. Άλλοι λέγανε κέρδισα εγώ, αλλά επίσημα κέρδισε ο Λαλάτσης. Τώρα ο Γεωργής λέει κέρδισα εγώ. Το επίσημο είναι ότι έχασα. Βγήκα δεύτερο. Εγώ το είδα γι' αυτό. Αλλά η ουσία είναι τώρα με το στίβο, επειδή λέει, μπήκε στο στίβο. Στη Χάνη τα κάναμε όλα. Όλα. Να σου πω τώρα, ο Τιμονίδης, ο οποίος είναι παλιός αθλητής, μεγάλος αθλητής του Ηρακλή, είναι και στατιστικολόγος. Και γράφει πολλά και διάφορα. Κάθε φορά λέει οι τάδε αγώνες. Το βρήκα μια φορά, μίλησαμε, του λέω έτσι και έτσι. Μου λέει, άντε, λέει, εσύ είσαι ο αθλητής. Λέω, θα πας λέω, στους Παμακεδονικούς αγώνες του 1962 στην Αλεξανδρούπολη και θα γράψεις τα 100 μέτρα. Λέει τι, λέω, πάνε λέω, γράψω και θα δεις. Γράφει την άλλη μέρα και γράφει. Πρώτος ήταν κάποιος Φουτζιτζίδης, ο οποίος ήταν μεγάλος αθλητής, και πάει και στον Παναθηναϊκό, ήταν πρωταθλητής Ελλάδος και τελείωσε και πρώτος. Δεύτερος κάποιος άλλος και τρίτος εγώ. Δηλαδή έχω μετάλλιο Παμακεδονικό στα 100 μέτρα. Το 1962 στην Αλεξανδρούπολη. Και με είχαν πάρει με το ζόρι, έλα να κάνουμε στελοδρομία, γιατί τότε πριν στα έξω ανέβαινε σε εξάδα. Και εγώ κέρδισα. Ήμασταν τρεις στη Σχά και κέρδισα. Εγώ βγήκα τρίτος και ο άλλος ο καλύτερος βγήκε πέμπτος. Για να σου δώσω να καταλάβεις πόσο ήμουν μπλεγμένος. Αλλά έπεσε η μπίλια στο μπάσκετ. Όταν έγινε ένα τουρνουά στη Θεσσαλονίκη που γίνονταν του όχι το 62. Αυτό το καθιερώνει. Το 62. Το 62 και τότε έπαιξε με τη Θεσσαλονίκη, η Εθνική Ελλάδος, η Εθνική Ενόπλων, και επειδή ήταν τότε οργανωμένοι, είχαν παίξει η Εθνική Νέων πιο μπροστά που έπαιζε και ο Αριστίδης ο Μωμόγλου. Σε αυτό το τουρνουά. Η Εθνική Μικρή Θεσσαλονίκη ήταν αποδεκατισμένη. Διότι οι καλοί παίκτες, παραδείγματος χάρη, όπως ο Αριστίδης ο Μωμόγλου, ο Λαριτζάκης, παίζαν με την Εθνική Νέων. Οι άλλοι παίζαν με την Εθνική Ενόπλων. Η Εθνική Ελλάδος ήταν Εθνική Ελλάδος, ήταν το Τρίνος και έρθει με το Μουρούζι. Και παίξαμε και σε εκείνο το τουρνουά. Έπαιξα καταπληκτικά, ειδικά στο τελικό όταν παίξαμε Εθνική Ελλάδος. Με τη Μικρή Θεσσαλονίκη, εκπληκτικά έπαιξα. Και την άλλη μέρα ανακοινώθηκε η Εθνική Ελλάδος, η οποία θα πήγε στους Βαλκανικούς του 1962.
και κλείθηκε στην Εθνική Ελλάδος. Πήγαμε στο Βαλκάνι στο 1962, όταν γυρίσαμε. Πού έγινε λάκι αυτό? Στην Κωνσταντινούπολη. Μαζί ήμασταν με τον Αρσίδη, μέναμε και στο δωμάτιο. Σήμερα. Δηλαδή έχουμε ιστορία με τον Αρσίδη, δεν βρεθήκαμε. Ναι. Έτσι. Με τον Αρσίδη είμαστε για πόσα χρόνια, 40-50. Και από το 4ο γυμνάσιο. Και από τα γυμνάσια, γιατί ήμασταν αυτή η γειτονιά στο γυμνάσιο. Τη ροή του λόγου, δηλαδή πόσα χρόνια μπάσκετ έχουμε μαζεμένα εδώ? Οι δυο μας. Όχι, και 3. Πάνω από 150. Τώρα, Δηλαδή δεν έχει καμιά 50 χρόνια ο καθένας στο μπάσκετ? Από εσάς. Όχι, εσείς 3. Ο Αριστίδης και εγώ μέναμε στην ίδια γειτονιά. Παραπάνω. Εγώ πήγαινα στο 4ο γυμνάσιο, ο Αριστίδης πήγαινε στο Κωνσταντινίδη. Στο Κωνσταντινίδη. Έπαιζε στον Ερακλείο, εγώ έπαιζα στη Χάνη. Όταν ήμασταν μικροί και έκλεινε το γυμνάσιο, είχε μια σίτα από πάνω, την οποία την πηδούσαμε και σε ελεύθερες ώρες μπαίναμε μέσα και παίζαμε μπάσκετ. Ήταν ένα από τα καλύτερα γήπεδα. Αυτά που σου λέω τώρα γίνονται πριν από το 60. Ναι. Άρα οι δυο μας. Αμέσως έχετε. Οι δυο μας λοιπόν έχουμε 170 χρόνια. Οι δυο μας έχουμε 170. Τι παίζει 150 μου. Επίκης ήμουν και τελώς. Εγώ το 58 παραδείγματος χάρη. 2,5 εκατοστάρικα βάλει. Το 58. Που λέει 2,5 να τα αφήσω. 2,5 εκατοστάρικα. Το 58 που έπαιξε παιδικό, από το παιδικό και μετά η πορεία μου ήταν γυμνάσιο σπίτι Χαν γυμνάσιο σπίτι. Δεν είχε τίποτα. Πολύ αθλητής. Εγώ αστόχησα. Δεν είχε τίποτα. Ο Αριστίδης δεν το ίδιο. Δεν το λέω τώρα, έτσι. Ο Αριστίδης ήταν μέγας παίκτης. Μεγάλος. Το σου λέω μέγας τεράστιος. Μέγιστος. Δηλαδή όταν πήγαμε το 62 και παίξαμε στο Βαλκανικό, διακρίθηκε. Γυρίζοντας, παίξαμε ένα μάτι με τη Ρουμανία φιλικό. Α, μπράβο. Στην Αθήνα. Στην Αθήνα. Καλύτερος παίκτης. Στον τάφο του Ινδού. Μπράβο. Περνάει στο πανεπιστήμιο και λέει: Κύριε, εγώ κόβω τον μπάσκετ. Αυτό είναι ωραία πάσα. Άλλωστε playmaker ήταν. Κόβω τον μπάσκετ. Εκεί θα πήγαινα. Και όταν λέω κόβω τον μπάσκετ, σαν να μην υπήρχε στη ζωή του μπάσκετ. Και εμφανίζεται ένας Αριστίδης, αφού έχει πάρει το πτυχίο του πανεπιστημίου και έχει πάει στο στρατό και έχει γίνει αξιωματικός, μια μέρα στο Ηράκλειο. Ήρθε να παίξω. Μετά 5 χρόνια. Δηλαδή, σκέψου ότι αυτός ο παίκτης του 62 που ήταν ο καλύτερος παίκτης της Ελλάδος, και όχι παίκτης, ταλαντούχος παίκτης, ταλέντο να αξιοποιηθεί. Σταμάτησε 5 χρόνια. Και επανήλθε. Καταρχήν είχε βηματισμό. Φαντάζεσαι λοιπόν τι θα γινόταν. Δεν ξέρει κανείς που θα έφτανε. Αλλά θα ήταν πολύ παραπάνω από αυτό που έκανε. Βεβαίως το ρεκόρ δεν θα το έκανε. Το ρεκόρ θα τα αφήσουμε σε λίγο γιατί έχουμε και μια σπέσια. Αυτό που λες, ο βηματισμός με χαρακτήρισε. Δηλαδή αυτό το... Ο βηματισμός. Άμα πηδούσε τριπλούν, δεν ξέρω που θα έφτανε. Και μια φορά. Σε τρώει ποτέ καθόλου? Έχεις κάνει παιδιά, εγγόνια, είσαι ένας πολύ ωραίος άνθρωπος, πολύ ωραίος τύπος. Ζεις ποτέ όχι με τη νοσταλγία, με τη νοσταλγία όλοι ζούμε πολλές φορές. Με αυτό που λένε οι Αμερικανοί, το what if, ότι τι θα συνέβαινε ενδεχομένως, πού θα είχε στάσει δεδομένων των συνθήκων εκείνης της εποχής, αν δεν είχες κάνει την ακρανάπαυση. Αν δεν είχα σταματήσει. Την ακρανάπαυση που λέγει ο Ιωαννίδης. Για να είμαι ειλικρινής, δεν το σκέφτομαι καθόλου. Γιατί εκείνη την εποχή, όλοι που παίζαμε μπάσκετ, κοιτάζαμε να σπουδάσουμε κιόλας, γιατί έπρεπε κάτι να κάνουμε. Οπότε ήρθε η στιγμή, αφού περάσαμε στο πανεπιστήμιο, έπρεπε να τελειώσουμε. Και λέω χαίρετε. Πάω να τελειώσω το πανεπιστήμιο και σας πω ένα γεγονός. Πάμε στην Αθήνα με τον Ηρακλή να παίξουμε με τον Παναθηναϊκό στον τάφο του Ινδού. Ο Βογιατζής, ο συγχωρεμένος, είναι προπονητής. Και εγώ κατέβηκα σαν συνοδός να βοηθήσω με την παρουσία μου κτλ. Πότε είναι αυτό? Επταετία. Επί επταετίας. Είναι αυτό, συμβαίνει αυτό, συγγνώμη που σε διακόπτω, αυτό που λέει ο Μπόγας, ο Κώστας ο Μπογατζιώτης, εκεί στο εστιατόριο, στον Πάγκιον απέναντι, είναι αλήθεια? Εσύ γιατί τρως... γιατί τρως εσύ μπριζόλα, παίζεις πεντάδα, λέει όχι, λαδεράς του κύριο, πάμε. Εσύ θα φας φακές, οι άλλοι θα φάνε μπριζόλα, είναι αλήθεια. Λοιπόν, είμαστε στον τάφο του Ινδού, είναι επί επταετίας και είναι και ο Ασλανίδης παρόν. Οι δικοί μας οι παράγοντες, ξύπνοι του Ηρακλή, πιάνουν τον Ασλανίδη και το λένε, θα σου φέρουμε το Μούμογλου, τον Αριστίδη, ψίστονα να κατεβαίνει να παίζει. Πράγματι πηγαίνω. Μου λέει, σε παρακαλώ, παίξε για χατήρι μου. Λέω, δεν μπορώ να παίξω για κανένα χατήρι γιατί πρέπει να τελειώσω.
Ο πατέρας μου είναι, λέω, κατάκητος, ήταν από εγκεφαλικό. Πρέπει κάτι να κάνω. Οπότε πρέπει να τελειώσω το πανεπιστήμιο. Δεν παίζω μπάσκετ. Έγινε και αυτό. Έγινε. Εκείνη την εποχή λοιπόν, για την οποία μιλάμε, εσύ πού βρίσκεσαι? Εγώ είμαι Σπάργανο εκείνη την εποχή, είμαι στη Χάν, στο παιδικό τμήμα, αγαπώ πολύ το μπάσκετ. Έπαιζα λίγο μπασκετάκι και ο Ροδόπουλος με έβαζε πάντα στη ζώνη και μόλις ήταν μεντουμέν έβγαινα έξω κατευθείαν, με πετούσε έξω. Δεν ήμουν καλός. Εγώ όμως τα βλέπα όλα αυτά, είδα ακόμα και το πρώτο φεστιβάλ που έγινε τραγουδιού που το θυμάται και βεβαίως. Στη Χάν με την Ανάτη Μούσκουρη χάλκινο το φεγγαράκι. Ναι. Χάρτινο το φεγγαράκι, τα βλέπα όλα. Σταματώσει η κυκλοφορία, όλη η κυκλοφορία. Και από την άλλη μεριά τους έβλεπα αυτούς τους παιχταράδες. Ο Αριστίδης είχε και κάτι ακόμα το οποίο, να το πάμε τεχνικά, μίλησε στην Ολυμπία και το πρόσεξα εγώ με το συγχωρεμένο το Μάκη το Δεδρινό και μου λέει: ο Δεδρινός ξέρω, λέει, γιατί το ακούς αυτό. Έπιανε την μπάλα όπως και να του την πετούσες. Η υποδοχή φοβερή, ναι, δηλαδή. 2 παίχτες είδα έτσι να πιάνουν την μπάλα πολύ εύκολα. Να του πετάξω μια μπάλα για να δούμε αν πανηγύρισε. Τον Αριστίδη, τον Μούμογλου και τον κουμπάρο του, τον Γιώργο τον Τζιτούρα, που ήταν στη μικρογραφία, ναι, στον Άρη εκείνη την εποχή. Εγώ ήμουνα εκεί, έβλεπα όλα τα μάτς, αγαπούσα παθολογικά τον μπάσκετμπολ, είδα ότι δεν μπορούσε να γίνει μεγάλος παίκτης και ο Ροδόπουλος αμέσως με το συγχωρεμένο τον Τζικίνα με βάλανε να γίνω προπονητής. Εγώ όταν γύρισα από την ΑΕΚ, από την Αθήνα και πήγα στη Χάν, ήρθα τον Γεωργή, προπονητή της παιδικής ομάδας. Πόσο δύσκολο ήταν τότε να γίνει μεταγραφή? Υπήρχαν 14 μήνες αποκλεισμοί? Δεν υπήρχαν. Χρόνος. Ναι, 14 μήνες. Όταν μεταγράφηκα εγώ, υπήρχε απαγόρευση μεταγραφών. Ναι, μα γι' αυτό το βλέπω. Όταν έφυγα εγώ από την ΑΕΚ, 1 χρόνο δεν έπαιξε. Δεν έπαιξε. Πήγε και με ζήτησε τόσο ο Άρης όσο και ο ΠΑΟΚ. Υπήρχαν κάτι εξαίρεση. Λέει ο Ασλανίδης, θέλω τη συγκατάθεση της ΑΕΚ. Λέει η ΑΕΚ όχι. Γιατί λέει, θα δυναμώσει πολύ και ο ΠΑΟΚ και ο Άρης και δεν μας συμφέρει. Εκεί πάνω πάτησε η Χάν με το συγχωρεμένο τον Νίνο τον Τζίκα, που ήταν και στην Ολυμπιακή Επιτροπή και ούτε τα αυτά. Πρόεδρος. Και κάποια στιγμή βρέθηκε με τον. Λέει και εμείς το θέλουμε τον Τζάβα. Λέει η ΑΕΚ. Πάει στην ΑΕΚ, λέει ρε παιδιά έτσι και έτσι. Λέει στη Χάν το δίνουμε με μια προϋπόθεση. Θα μας δώσετε ένα έγγραφο με πρακτικό, το οποίο δεν θα δοθεί σε καμιά ομάδα. Μάλιστα, εγώ κατέβηξα το πρακτικό και εγώ πήρα το δελτίο, τότε τυπικά βέβαια, και ενέκρινε ο Ασλανής κατ' εξαίρεση να παίξω στη Χάν. Και όχι στον ΠΑΟΚ και τον Άρη, που ήταν οι δυνατές οι ομάδες και ενδιαφέρθηκαν. Μερικά χρόνια πριν πάλι είχες υποστεί αποκλεισμό. Ναι, για να μετακινηθείς από τη Χάν στην ΑΕΚ. Τότε υπήρχε 14 μήνων και αν υπήρχε μια απόσταση των πόλων, μεταξύ των πόλεων, για μετοίκηση τρίμηνο. Νοικιάσα ένα σπίτι στην οδό Κύπρου, από ό,τι θυμάμαι, στη Φιλαδέλφια. Ήμουν κάτοικος Φιλαδέλφειας και πήγα στην ΑΕΚ και έπαιξα μετά 3 μήνες. Ενώ ο Λορετζάκης που ήρθε μετά από μένα πήρε ελεύθερη μεταγραφή και έπαιξε πιο μπροστά. Από τον Αετό. Έτσι έγινε με την ΑΕΚ. Και φτάνει σε μια ομάδα, φεύγεις από το λίκνο του μπάσκετ που είναι η Χάνθ, ναι, την ομάδα, το σύλλογο στο πλαίσιο του οποίου παίχτηκε για πρώτη φορά μπάσκετ στην Ελλάδα το 1919 και κατεβαίνεις στην ΑΕΚ και εκεί υπάρχει αφρόχρεμα πια. Όχι, δεν υπήρχε αφρόχρεμα. Δεν υπήρχε μια καλή ομάδα. Μια καλή ομάδα. Η αφρόχρεμα δημιουργήθηκε τις επόμενες χρονιές. Τη χρονιά που πήραμε το πρωτάθλημα στο στάδιο. Το 63. Υπήρχαν πολλές άξιες ομάδες. 63. Διεκδικήσαμε το πρωτάθλημα στο τέλος ο Παναθηναϊκός, ο Πανελλήνιος και η ΑΕΚ. Στο ντέρμπι Πανελλήνιος ΑΕΚ, ενώ χάναμε συνέχεια στη λήξη ακριβώς στη λήξη. Ο Βαγγέλης ο Νικητόπουλος έβαλε ένα καλάθι και κερδίσαμε. Βγήκε από τη μέση ο Πανελλήνιος, όπως θα βγαίναμε εμείς αν χάναμε, και ήρθαμε την τελευταία μέρα ισόβαμε με τον Παναθηναϊκό και τον Ηρακλή, και ο Ηρακλής διεκδικούσε, με συγχωρείς που δεν τον ανέφερα, και με τον Ηρακλή να διεκδικούμε το πρωτάθλημα.
Έπαιξε ο Ηρακλής, κέρδισε, άρα έμεινε πρώτος. Παίξαμε εμείς με τον Άρη, κερδίσαμε, μείναμε πρώτοι και παίζει τελευταίο μάτς τρίτον Παναθηναϊκός. Ο τρίτον ήταν όλοι αφρόκρεμα, με τον Μπλούι το Διακάρι, ο οποίος ήταν μέρος του Παναθηναϊκού, γνωστός Παναθηναϊκός, και θεωρούσαν όλοι ότι ο Παναθηναϊκός θα περάσει εύκολα. Πριν όμως πάτησαν πόδι λαναράδες, οι οποίοι ήταν οι χρηματοδότες άλλοι του τρίτου. Και λέει θα παίξουμε το μάτς. Αν λέει δούμε κάτι, φύγαμε. Έπαιξε το τρίτονας, ο οποίος αδικήθηκε στα άλλα μάτς. Δεν μπόρεσε να παίξει, δεν ξέρω γιατί. Και ήταν εκτός, ενώ πήρε το πρωτάθλημα κέντρου. Είχε όλη την αφρόγραμμα και έβαλε 20 πόντους στον Παναθηναϊκό. Και μείναμε ο Ηρακλής. Και η ΑΕΚ έγινε η κλήρωση που θα γίνει. Και είναι το περιβόητο μπαράζ που κρίνει η Αριστίδη τον πρώτο τίτλο στην ιστορία της πρώτης εθνικής. Ναι. Σεζόν 63-64. Ναι. Και στη συνέχεια 63-64. Η ομάδα είναι η ίδια που έχουμε και παίρνουμε μεταγραφή το Ζούπα, ο οποίος είχε 14 μήνο τιμωρία και έπαιξε το 65. Επίσης πήραμε μεταγραφή και τον Τρόντσο που έπαιξε το 65 και το 65 έγινε η ομάδα που ήταν η αφρόκρεμα. Είναι ο συγχωρεμένος ο Μόσχος, ο Αμερικάνος, ο Τρότσος, ο Λαρετζάκης, ο Βασιλιάδης, ο Ζούπας. Εκεί ήτανε. Εσύ. Είχε διαλύσει ο Τρίτονας. Ναι. Φύγαν όλοι. Πήραμε εμείς από τον Τρίτονα το Χριστέα, ο οποίος Χριστέας ήταν καταλυτικός στο πρωτάθλημα που πήραμε το 64. Καταλυτικό, καλύτερος παίκτης. Δεν έπαιζε ο Αμερικάνος και στο χέρι του. Επανέλθει ο Αμερικάνος. Πήραμε κάποια δύσκολα μάτια στη Θεσσαλονίκη και πάλι με τον Ηρακλή και τον Άρη χτυπηθήκαμε και βγήκαμε εμείς πρώτοι. Πάντως, Λάκη, συγγνώμη, δεν νομίζω ότι ήταν το 63, ήταν 64 που παίξαμε τελικό. Τον Παράζ 64. Τον Παράζ στο στάδιο. Στο στάδιο. Ναι, τον Παράζ το 64. Ναι. Το 63 και έχασε ο Παναθηναϊκός και βγήκαμε εμείς. Ναι. Θα μπορούσε να έχει πάρει ένα Ανεβήκαμε στη Θεσσαλονίκη και παίξαμε με τον Άρη και θα ήταν ή Ηρακλής Άρης ο τελικός ή ΑΕΚ Ηρακλής. Θα μπορούσε να πάρει πρωτάθλημα. Όπως είχε πάρει προπολεμικά. Όχι. Είχε πάρει το 61. Προπολεμικά δεν τα μετράμε. Το 61 πήρε. Και εκείνα τα χρόνια μετρούσαν. Το 61 όμως πού? Το πήραμε αλλά το χάσαμε στα χαρτιά. Στο Πανελλήνιο. Με τον Άκιο. Πήραμε το πρωτάθλημα. Έφερε ο Παναθηναϊκός ένα παίκτη από την Αίγυπτο. Τον Άκιο. Έπαιξε στην Αίγυπτο, έπαιξε και με τον Παναθηναϊκό. Χάσαμε από τον Παναθηναϊκό, τα πήραμε όλα τα άλλα τα παιχνίδια. Αυτό παρεμπιπτόντως, το πρώτο μάτι του πρωταθλήματος ήταν Sporting Παναθηναϊκός. Κερδίζει ο Sporting. Και βάζουν τον Άκιο μετά και παίζει. Μετά. Σου λέει χάσαμε που χάσαμε. Και όταν δημιουργήθηκε αυτό, φέρανε εφημερίδες ότι έπαιξε ο Άκιος στο πρωτάθλημα. Η Ομοσπονδία δεν ήρθε απάντηση από την Αιγυπτιακή Ομοσπονδία, οπότε δεν ξέρουμε τίποτα. Πώς τα έκανε αυτά. Λοιπόν, κάναμε στασή. Ψηφίζει ο Θεσσαλονικιός του ΒΑΟ υπέρ του να γίνει το παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό και αποφασίσαμε να μην κατέβουμε. Γιατί το είχαμε πάρει και το χάσαμε στα χαρτιά. Πάντως... Τώρα, αυτό το μάτς που λέει ο Λάκης που παίξαμε το 64 στο στάδιο και το χάσαμε. Το χάσαμε και μάλιστα πρώτη ομάδα η ΑΕΚ, έτσι. Δεύτερη ομάδα ο Ηρακλής, χάσαμε 20 πόντους. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Είναι δυνατόν να χάσει 20 πόντους? Έγινε. Σταματάω εδώ γιατί δεν μπορώ να πω κάποια πράγματα. Πάντως ο Παναθηναϊκός το έκανε ξανά όταν με το Λάκη γυρίσαμε στη Χάνη και λοιπά και εγώ ήμουν ο δεύτερος προπονητής. Και ο συγχωρεμένος ο Τσικίνας παρακολουθούσε μόνο. Μας βάλανε ξαφνικά στο Sporting και παίξαμε το Ζεγκλέρι. Ναι, το Ζεγκλέρι. Ένας από τη Γερμανία. Το φέρναν από τη Γερμανία. Ναι, κατεβήκαμε μέσα Αρισόδο, Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Είχε παίξει στον Παράζ 10 χρόνια μετά στον Παράζ του Sporting ο Ζεγκλέρι. Χάσαμε 4 πόντους από τον Ολυμπιακό, πολύ δύσκολα. Και ο Ζεγκλέρης ήταν και ο κέφαλος, καλή ομάδα ο Παναθηναϊκός. Πάλι ο Παναθηναϊκός τον πήρε από τη βάση που είναι και ο Μπόκας που μένει του ελληνικού εκεί κοντά και μας ξαναβάλαν τον παίκτη και χάσαμε. Να πάμε σε στιγμές τώρα. Πάντως να σου πω ένα συγκεκριμένο το οποίο ο κόσμος δεν το ξέρει. Ο Απόστολος ο Νοκαλίτης ήταν τεράστιος.
Ο δεύτερος μεγάλος ήταν ο Παπαναστασίου. Ο Κώστας. Ο Κώστας. Με τον οποίο χτυπιόταν και για τον Παναθηναϊκό. Σκοτωνόταν. Ναι. Όταν κέρδισε ο Νικολαίδης, ο Παπαναστασίου έπεσε. Γνωστό το ήθος, τεράστιος παράγοντας. Γενικός γραμματέας αθλητισμού. Ασύλληπτος. Όταν έγιναν εκλογές του Σέγας, τότε ο Σέγας είχε όλα τα αθλήματα. Του λέει: θέλω να συνεργαστούμε. Πώς αυτό, οι δυο μας λέει συνεργαστούμε, είναι δυνατόν? Αφού λέει: ξέρεις, αναγνωρίζω, είσαι πολύ μεγάλος. Λέει: εγώ είμαι πρόεδρος. Πάρε όποια θέση θέλεις και γραμματέας είναι ο τάδε. Πάρε όποια θέση θέλεις και κάνε κουμάντο. Τι κουμάντο να κάνω, αφού η ψήφη είναι δική σου. Στην επιτροπή σου λέει: δεν θα υπάρχουν ψήφοι. Ό,τι πεις θα γίνεται και θα περνάει από το Συμβούλιο. Παίζουμε ΑΕΚ Παναθηναϊκός. Και παίζει ο Αταλάς, Αταλέχ. Ατάλα το λέγαμε, Αταλέχ το όνομά του. Ατάλεχ. Κάνουμε κάτι, παίζουμε, κερδίζουμε. Εκ των υστέρων κάνει υπόμνημα ο Παναθηναϊκός ότι αυτός είναι Λιβανέζος. Και αποδεικνύεται το έχει δίκιο. Ότι είναι Λιβανέζο. Πάει στην ένσταση, κάνουν ένσταση, Επιτροπή Πρωταθλήματος, Παπαναστασίου. Παρακαλώ, τι λέει ο κανονισμός, για κακή συμμετοχή, τι λέει, πρώτο αγώνος ένσταση. Για να μπορεί να τον διώξει. Για να μπορεί να τον διώξει. Μάλιστα. Άκυρη, δεν αποδεκτεί. Μάλιστα. Πάει στο Συμβούλιο, όλοι λένε ναι, λέει ο Απόστολος ο Νικολαίδης, ότι πει ο Παναστασίου. Πού να γίνει. Και τρελαίνονται όλοι. Και τρελαίνονται όλοι. Να μην τρελαθούν. Δύο στιγμές. Όπως άμα σου πω ένα άλλο του Παπαναστασίου που δεν το ξέρουν πολλοί, μου το είπε ο ίδιος του Παναστασίου, όσον αφορά τον Ράμπης. Έρχεται ο Ραμπίδης, σαν Ραμπίδης εδώ, ο Κέρτ Ράμπης και παίζει την ΑΕΚ. Το 80. Παίζει την ΑΕΚ. Γίνονται στάσεις, απορρίπτονται. Γίνονται στάσεις, ξαναπορρίπτονται. Και κάνει έφεση στην ένσταση ο Παπαναστασίου. Παπαναστασίου Γενικός Γραμματέας. Λέει: καλά, ρε παιδιά, θα βρει τα χαρτιά. Λέει. Είναι κομμένο το χαρτί λέει, του Πατριαρχείου. Δεν το βλέπετε εδώ. Λέει. Ζητάνε τη γνωμάτευση. Γραφολόγων. Τη γνωμάτευση του Υπουργείου Εξωτερικών. Και έρχεται τη γνωμάτευση, υπογραφή Γενικού Διευθυντού του Υπουργείου, όλα είναι νόμιμα. Το βλέπω που να τρελαίνεται. Ήταν όλο φάνερα τα πράγματα. Παίρνει τηλέφωνο του διευθυντή, του λέει έτσι και έτσι. Θέλω να σας δω και. Που λέει ευχαριστώ. Για ποιο λόγο γι' αυτό. Ελάτε λέει στο Υπουργείο. Πάει στο Υπουργείο, του λέει άλλο παραστέ έξω που γίνονται οι Παναστάσιο με έρθει. Του λέω Παναστασίου, το βλέπει αυτό. Είναι πλαστό. Το βλέπω λέει αυτό. Το βλέπει αυτό. Είναι έτσι κομμένο. Το βλέπω λέει ο διευθυντή. Αυτό το βλέπει είναι. Είναι παράνομο. Είναι λέει όλα παράνομα. Και τι μα λέει. Κάποιο λάθο κάνει και Παναστασίου. Κάποιο λάθο κάνει. Μα εδώ έχει γίνει απάτη. Λάθος κάνατε λέει. Κοιτάξτε ποιος υπογράφει. Λέει τι εννοείς. Ποιος υπογράφει λέει πέστε μου. Πατριάρχης. Εγώ λέω δεν είμαι παλικάρι. Κύριε Παπαναστασίου, που είσαι παλικάρι, οι δημοσιογράφοι να παίξουν. Βγες και πες ότι ο Πατριάρχης είναι απατεώνας. Αν το πεις ρε Παπαναστασίου, θα σε παραδεχτώ. Τι να κάνω λέει Παπαναστασίου. Τι να πω. Όταν ο Πατριάρχης λέει υπογράφει την απάτη, τι να πει. Τέτοια δηλαδή. Ο Λάκης ξέρει πολλές τέτοιες. Και πόσο έπαιξε αυτός ρε, ένα χρόνο. Ούτε ένα χρόνο. Έπαιξε ίσα για να πάρει το κύπελο. Να χάσει το κύπελο. Δεν γίνονται αυτά. Τέτοια γκαντεμιά. Μας τα λέει τώρα που δεν υπάρχει. Χάνουμε 2 πρωταθλήματα. Χάνουμε το κύπελο με μαμουνιά. Εντάξει. Τέλος πάντων. Σταματάς λοιπόν. Ξαναγυρίζεις. Και είναι ο Διονύσης ο Νικηφόρος, θα με βοηθήσει τώρα. Γιατί όλα πρέπει να είναι τεκμηριωμένα, να είναι στοιχειοθετημένα. Λοιπόν, αυτό είναι του Μπόγα. Έργο του Μπόγα. Ωραία. Είναι 13 Ιουλίου στο Μουσείο της Χάνθη. Του 1992. Και στη Χάνθη υπάρχει. 13 Ιουλίου του 1972. Ναι. Ηρακλής Βάο, τελευταίο μάτι της σεζόν 170-94. Μούμογλου με φοβερό μουστάκι και μαύρα μαλλιά. Ναι. Ο Μούμογλου επέτυχε 145 πόντους στον αγώνα Ηρακλέους Βάο 170-94. Είναι το μεγαλύτερο ρεκόρ στην ιστορία του ελληνικού μπάσκετ. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα ρεκόρ σε παγκόσμιο επίπεδο. Ακόμη και ο Κόρατς 100 πόντους έβαλε, ακόμη και ο Τσάμπερλεϊν 100 πόντους έβαλε. Ο Πέτροβιτς έχει βάλει παραπάνω. Εντάξει, υπάρχουν ρεκόρ, δεν θα κάνουμε ανασκόπηση σε αυτό. Έχεις βάλει 52 πόντους στο πρώτο ημίχρονο.
93 στο δεύτερο. Επειδή λένε ότι δεν ήσουν εύστοχος στις βολές, είχες μία στις 6, τρίποντο δεν υπήρχαν. Δεν ήμουνα ποτέ. Μπορείς να μου Γιατί πεις, δεν ήμουν ποτέ συγκεντρωμένος. Ναι. Δηλαδή τώρα που βλέπω ότι πώς σουτάρουν την προσωπική, λες και ενώ σούτ από το Θεό μπαίνανε, στην προσωπική δεν. Ωραία, να σε ρωτήσω κάτι. Δεν έπαθαν αγκύλωση τα χέρια σου με 72 σουτ? Έπαθε. Το ένα δηλαδή έπαθε. 72, σούταρες 72 φορές. Αυτό έπαθε. Έπαθε αγκύλωση. Το είπαμε για πλάκα, κάτι έπρεπε να πούμε. Λοιπόν, αυτό το μάτς τώρα, το πώς έγινε, Ναι. υπήρχε κάποιο κίνητρο. Είναι ο συγχωρεμένος ο Μάγλος Παγκρατίου. Ήταν πρώτος. Εγώ ήμουν δεύτερος. Μαζευτήκαμε εκεί όλοι Μπογασιώτιδες, Μανιαδάκηδες, ιστορίες. Ο Κιουμουρτζόγλου που ήταν μετέπειτα και προπονητής. Και είπαμε ότι και ο Ηράκλης ο Κλάγκας, που έλεγε το μπάσκετμπολ μόνιμα, Από το Ματθαίου το παίρνω αυτό. όλες οι μπάλες σε μένα να τελειώνω τις προσπάθειες. Λοιπόν, κάπως έτσι έγινε. Όχι μπάσιμο, όχι σουτάκια, όχι αυτά. Έγινε αυτό, αλλά να πούμε και κάτι άλλο. Λέω ότι υπήρχε κίνητρο. Δεν σημαίνει ότι κάθε φορά που έχεις κίνητρο επιτυχάνεις. Όχι. Αυτό έτυχε να γίνει. Εντάξει. Κάθε πότε γίνεται. Περάσαν 50 χρόνια. Και θα περάσουν ακόμη. Και θα περάσουν ακόμη. Καλύτερο ρεκόρ είναι η 73 του Γιαννάκη σε εκείνο το περιβόητο μάτι στην Νίκαια που έχει βάλει 62 γκάλες. Και 71 του Παράσκου του Τσάνταλη. Σε αυτό θέλω να σε πω κάτι, γιατί την άλλη μέρα πήγαμε με τον Άρη, φύγαμε με το συγχωρεμένο τον Ιβκοβιτς, πήγαμε στην Τσεχοσλοβακία. Μετά το μάτι στην παράταση, στον Πλάτωνα. Ναι. Μπορώ να το πω? Όχι. Θα το πει σε λίγο. Την ξέρω την ιστορία. Μου την έχει ξαναπεί. Ο ΒΑΟ πώς αντέδρασε, δηλαδή, καταρχήν ο ΒΑΟ κατέβασε μια ομάδα εφηβική. Για να τα λέμε όλα με το όνομά του. Όχι, πρώτη ομάδα ήταν. Πρώτη ομάδα. Απλώς και αυτοί κοιτάζαν πώς θα βάλουν πολλά καλά. Βάζαν αμέσως. Κάποιοι, 2-3 άτομα από τους μεγάλους δεν κατεβήκανε και συμπληρώσανε με φίλους και τα λοιπά. Αλλά δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Να σας πω γιατί. Αυτή η ομάδα έπαιξε σε όλο το δεύτερο γύρο με αυτή τη σύνθεση. Ναι, άρα έπαιξε με ΑΕΚ, Παναθηναϊκό, Ολυμπιακό. Ναι, αυτή ήταν η πρώτη ομάδα, δεν ετοιμαζόταν. Έγινε αυτό, τι να κάνουμε, δηλαδή. Πώς να αντιδράσει ο ΒΑΟ? Την επόμενη μέρα, τις επόμενες μέρες. Θα μου πεις, έχουν περάσει από τότε. Από το 74, πώς είναι, 47 χρόνια. Από το 72. Είναι 49 χρόνια. Τι αντίδραση υπήρχε τότε στον κόσμο εδώ στη Θεσσαλονίκη? Τι αντίδραση, μωρέ, εντάξει. Όχι αντίδραση, όταν έβλεπε. Οι εντυπώσεις. Όταν έβλεπε κάποιος. Είπε τα μισά να βάλει, εντάξει, με έδινε συγχαρητήρια κτλ. Να πούμε όμως κάτι άλλο, το οποίο εσύ πιθανόν να το ξέρεις, γιατί από σένα δεν γλιτώνει τίποτε. Θυμάται φοβερά πράγματα και τα ξέρει όλα. Θυμάται. Τότε υπήρχε ένας νόμος, γιατί έγινε επί επταετίας. Αυτό το ρεκόρ έγινε επί επταετίας. Κάποιος μας τηλεφωνούσε προφανώς για να βάλει λίγο ακόμη άλλα το πίπερο στην ιστορία προφανώς. Τότε υπήρχε, λέει, επί επταετίας, υπήρχε ένας νόμος ότι άμα κάνεις παγκόσμιο ρεκόρ, το οποίο ο Παπα-Νικολάου που έκανε. Το 549 στο Αλμεπικοντό, ναι. Θα παίρνεις ένα επίδομα εφόρου ζωής κτλ. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, δεν ασχολήθηκα καθόλου. Δεν το ήξερες. Και ούτε ξέρω τι έγινε. Όχι, δεν ασχολήθηκα. Μου το είπανε. Ναι. Μα μετά δώσαμε συνεντεύσεις και τα λοιπά. Λέω, δεν με ενδιαφέρει, ρε παιδί. Και έχεις βγει πρώτο σκόρ εκείνη τη σεζόν με 654 πόντους και έμεινε με 601 ο Τάκης ο Μάγλος. Αριστίδη, το επίδομα μπορεί να μην το πήρες για το παγκόσμιο ρεκόρ. Δραστηριοποιήθηκες επαγγελματικά και έκανες διάφορα πράγματα. Ναι. Ενώ είχες φαρμακείο. Ναι. Διότι είχες σπουδάσει φαρμακευτική. Μετά κατάστημα ανταλλακτικών αυτοκινήτων. Ναι. Άνοιξες με τον Ροδόπουλο μια καφετέρια με πολύ μπασκετικό όνομα Frontline. Για να έρχονται. Αυτό, κοίταξε, ήταν μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα. Αυτό ήταν να μαζεύεται η παρέα, να κάνουμε χαβαλέ, να συμπληρώσουμε τα χρόνια και να βγούμε στη σύνταξη. Σε αντίθεση με τον Τζάβα και τον Γεωργή, τον Λάκη, τον Τζάβα και τον Γεωργή του Μπουσβάρο,
γιατί δεν μπήκες καθόλου στο τρυπάκι του να γίνεις προπονητής ή να εμπλακείς, να παραμείνεις στον μπάσκετ? Αυτό το ζυζάνιο πρέπει να το έχεις από μέσα. Δεν Να το υπήρχε. έχεις. Δεν υπήρχε. Όχι. Δεν το είχα. Το είχε ο Ροδόπουλος, το είχε ο Λάκης και τα λοιπά. Δεν είναι. Πρέπει Καλά, να εμείς υπάρχει. τα κάνουμε διαφορετικά. Ο Ιωαννίδης. Μαζόμασταν όλοι. Ήταν τελείως Δηλαδή, εγώ διαφορετικά. σκέψω ότι ήμουν παίκτης της ομάδος, Και ετοιμαζόμασταν. πολύ μικρός, πάρα πολύ μικρός. Και όταν λέω παίκτης της ομάδος, πριν κατέβω στην ΑΕΚ. Έτσι, πριν κατέβω στην ΑΕΚ. Ναι. Και όταν ήταν οι 45 γεννηθέντες οι παιδες, μια καλή ομάδα που το πήρε το πρωτάθλημα, συγχωρεμένος ο Μίμης ο Τσικίνας αρρώστησε μια ομάδα. Αρρώστησε. Και είπε ποιος θα πάει, θα πάει ο Λάκης, λέει, από την ομάδα. Είχε διαβλέψει Δηλαδή, ότι είχες προπονητικό έβλεπε ότι το είχε. μυαλό. Και ο από Τσικίνας τα είχε τότε. αυτά. Και μπαίναμε Στο τρυπάκι αυτό. Ναι. Άλλωστε, ο Τσικίνας έστειλε και το συγχωρεμένο τον Πεταλίδη να φτιάξει τον Άρη. Ναι, Έτσι σωστό. δεν είναι? Δηλαδή είχε διάβια Ναι, γιατί μεγάλη δεν ο άνθρωπος. Ναι, έβλεπε. Και να πω ιδιοτέλεια, κάτι- όχι μόνο διάρκεια. Και να πω και κάτι, ο Λάκης θα το θυμάται. Ο συγχωρεμένος ο Τσικίνας ήταν ο πρώτος ο οποίος ήταν διευθυντής του ΟΠΑΠ του ΠΡΟΠΟ εκείνη την εποχή στη Θεσσαλονίκη. Και κάθε Κυριακή έστελνε παιδιά στα γήπεδα να πάρουν τις υπογραφές των διαιτητών. Αλλιώς το ΠΡΟΠΟ εκείνη την ΠΡΟΠΟ. εποχή. Όχι υπογραφές. Ένας από αυτούς ήμουν εγώ. Ναι, και Μου εγώ δίναν πήγα. διαρκείας εισιτήριο. Ναι, για να πάμε να υπογράψουμε επισήμων στο εισιτήριο. τέλος. Και είχε ένα έγγραφο το οποίο το ΟΠΑΠ το έπρεπε να το υπογράψει. Ναι, και μετά πηγαίναμε στη Χάν. Τι έγινε λοιπόν μετά το θρυλικό μάτς στον Πλάτωνα, Ιωνικός Κοίταξε να Άρης που έχει δεις, βάλει ο Γκάλης την 62 άλλη και μέρα- Γιάννη 73? Την άλλη μέρα φύγαμε στην Τσεχοσλοβακία, στην Πρατισλάβα. Προπονητής ήταν ο συγχωρεμένος ο Ιβκοβιτς, έφορος ήταν ο συγχωρεμένος ο Βέλος και ο Μάικς ο Νάτσης. Ο Γκάλης ήταν άρρωστος, πραγματικά δηλαδή ήταν άρρωστος. Εγώ με το συγχωρεμένο το Βέλο, θυμάται ο Λάκης, είχαμε μια άλλη εμπειρία. Ο Άρης είχε στο ποδόσφαιρο τότε. Άλλωστε εσείς στη είχατε πάει και Φουτμπαλέρα. με το αυτοκίνητο για να Ναι, φέρετε για να τον φέρουμε Ιβκοβιτς τον Ιβκοβιτς εκείνη το την 80. εποχή. Γιατί το αμάξι του Βέλου δεν έχει παράθυρα. Τι παράθυρα, αφού κάπνιζε, δεν Και δεν υπήρχαν. βλεπόσασταν. Ναι, κιόλας μέσα. δεν γινόταν. Και έτσι πήγαμε, φέραμε τον Ιβκοβιτς. Ο Άρης είχε στη Φουτμπαλέρα ένα μεγάλο προπονητή, λέγανε Βίτσαν. Ο Βίτσαν. Ένα Τσέχο. Ο Βέλος τον πήρε ένα τηλέφωνο, ο Βέλος ήταν και πολύγλωσσος. Όπου πήγαινε διακοπές με το Λάκη, μάθαινε σε μια εβδομάδα ουκρανικά, ισπανικά, τα μάθαινε, ήταν ταλέντο. Έρχεται αυτός ο άνθρωπος εκεί, χαρούμενος και λοιπά, και του λέει ο Βέλος, έχουμε ένα πρόβλημα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ο Γκάλης λέει είναι άρρωστος, να βρούμε έναν γιατρό. Στην Πρατισλάβα εκείνη την εποχή, την κομμουνιστική Πρατισλάβα, επαναλαμβάνω, 6.30 με 7 το απόγευμα δεν υπήρχε κανένας. Και εμείς τρέχαμε με ένα παλιό σκόντα που είχε αυτός να βρούμε γιατρό. Όταν γυρίσαμε μετά την προπόνηση στο ξενοδοχείο, γιατί τελείωσε η προπόνηση και πήγαμε, δεν υπήρχε κανείς στο ξενοδοχείο. Την άλλη μέρα το πρωί κατεβαίνουμε κάτω, ήταν ο Ιβκοβιτς με το συγχωρεμένο τον Μπαρού, Το Μάικ τον Άτσι. το Μάκη τον Νάτσι. Ελάτε εδώ μπρε εσείς οι δυο, πού είσαι στις χιονούλες? Χιονούλες έλεγε τις όμορφες. Με λέει ο Βέλος, θα μιλήσεις ή θα μιλήσω? Λέω εσύ θα μιλήσεις γιατί εσύ με πήρες παρέα. Έτσι δεν είναι? Εγώ ήμουν και πολύ μικρός. Εγώ τότε μετά τη Χάν ήρθε ο Βέλος, με πήρε στον Άρη, κάναμε εκείνες τις πολύ ωραίες μικρές ομάδες του Άρη. Άλλωστε μην ξεχνάμε ότι πήραμε και 18 μικρά πρωταθλήματα, τα οποία μια φορά με είπε ο Σιμονίδης, να σου δώσω όλα τα φυλαγόνους. Λέω δώστε στο σκουντήρι να τα κρατάει, εγώ δεν είμαι ακατάλληλος. Ρώτησε τον γιατί νομίζω ο Κώστας Σιμονίδης ζει. Ζει. Λοιπόν, και του λέει αυτό το πράγμα ο τέτοιος, ψάχναμε λέει, εν τω μεταξύ έρχεται και ο Βίτσαμ. Ψάχναμε λέει να βρούμε γιατρό. Βρε εσείς λέει, αφού μας βρίζει, δεν πάτε καλά λέει. Λέμε γιατί? Αυτό το παιδί λέει δεν μπορεί να παίξει σήμερα. Τα ήξερε ο Ιβκοβιτς όλα. Μόνο του αγαπάει το μπάσκετ και μόνο του θα σηκωθεί να έρθει. Ούτε σηκώθηκε ο Γκάλης να παίξει. Δεν μπορούσε. Δεν μπορούσε ο άνθρωπος, είχε 41 πυρετό. Χάσαμε 7 πόντους εκεί, την άλλη εβδομάδα κερδίσαμε 28 και περάσαμε. Είναι μερικά πραγματικές ιστορίες, οι οποίες εγώ προσωπικά από την πολύ μεγάλη εμπειρία μου, γιατί εσύ όπως ξέρεις και με την εθνική ομάδα που πολύ στεναχωρέθηκα χθες που χάσαμε από τη Βρετανία. Καλά, να μην μιλάω ειλικρινά δηλαδή. Είναι δυνατόν. Θυμάσαι εκείνη την εποχή, εμείς κάναμε και μια παρέα με το Ροδόπουλο
τον συγχωρεμένο τον Ανατατάτο, τον Κώστα τον Αναστασάτο και τον Σπύρο τον Τζόχα, το φίλο μας, και πηγαίναμε σε όλα τα πανευρωπαϊκά. Το θυμάμαι. Πήγαμε σε 14 πανευρωπαϊκά με την εθνική ομάδα. Να κάνουμε μια άλλη γύρα. Η Χάνθ θα μπορούσε να έχει πάρει ένα πρωτάθλημα Ελλάδος τότε που είχε πει ο Ροδόπουλος στην περιβόητη κουβέντα εμείς να σωθούμε θέλουμε. Κατέβηκε στην Αθήνα τότε η Χάνθ. Εάν νικούσε Παναθηναϊκό και Ολυμπιακό, παίρνει το πρωτάθλημα. Ναι, αλλά ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός ήταν καλύτερες ομάδες. Ήταν καλύτερες. Δεν μπορούσε να βάλει. Επανδρομένοι με ξένους Ελληνοαμερικανούς. Δηλαδή ο Ολυμπιακός ξεκίνησε και στη μέση σεζόν πριν ξεκινήσει, μόλις ξεκίνησε, φέρνει τον Καστρινάκη, τον Διάκουλα και τον Γιατζόγλου. Τι να συζητάς, ποια διαφορά. Και παίζουμε Χαν Ολυμπιακός. Εδώ. Μίλας, ο φίλος μου προπονητής, χορεμένος. Λάκη λέει, ήταν ντέρμπι, λέει τώρα θα σας διαλύσουμε. Παίζουν τα διπλάτα μας. Παίζει ο Ολυμπιακός Άρης, ο Άρης πάει για πρωτάθλημα. Ξεκινάει για πρωτάθλημα. Και τον διαλύει ο Ολυμπιακός τον Άρη. Με το Μαθαίο. Και παίζουν την άλλη μέρα Χαν Ολυμπιακός. Εγώ στη Χαν πρώτη φορά. Μόλις πρώτο μας παίζαμε και τρώνε μια σφαλιάρα. Δεν βλέπαν το γήπεδο που να φύγουμε. Χάσαν 15 πόντους. Μια τσιπούρα στο όνομα που φώναζε ο Μιλάς. Κατάλαβες. Μια τσιπούρα και μετά φτάσαμε κάποια στιγμή, μετά 2 χρόνια, αλλά είχαν υπεροπλία. Να λέμε την αλήθεια. Βεβαίως, εμείς είχαμε παιδιά που είχαν ανδρωθεί, δηλαδή είχαμε τα 2 παιδιά, τον Αννεάδη και τον Λί, οι οποίοι ξεκίνησαν και είχαμε το βουνό, το Μιχάλη. Πρόσεξε, εδώ είναι 2 χρόνια. Ναι. Φτάσατε πολύ κοντά, αλλά αυτή τη χρονιά λέω. Ναι. Κάτι έγινε με τις ημερομηνίες, δεν ξέρω κάτι, πώς βάλαν τα μάτια. Γενικά οι ομάδες... Ήσασταν πολύ κοντά να το πάρετε. Μα κατεβήκαμε στην Αθήνα. Είχα το μαδάρα. Να πάρετε 2 μάτς και να πάρετε το πρωτάθλημα. Κατεβήκαμε στην Αθήνα όντως ισόβαθμοι με Ολυμπιακό και Παναθηναϊκό. Και παίζαμε και με τους 2. Χάσαμε σε ένα σούπερ ντέρμπι από τον Ολυμπιακό 53-49. Καταλαβαίνεις. Και την άλλη μέρα χάσαμε τον Παναθηναϊκό. Δύσκολα αλλά καθαρά. Να δεις. Ο Παναθηναϊκός είχε Κόντο, Ιορδανίδη, Ζεγκλέρι, Κέφαλο. Εντάξει, ο Μαδάρα. Τι να συζητάς. Κοροναίο που γυρίσαμε να Αμερική. Γι' αυτή τη διάρκεια των αγώνων φέραν από το Μισισίπι τον Κοροναίο για να παίξει. Τώρα τι να συζητάς, όταν παίζει Κοροναίος Κέφαλος Γκάρ. Αυτό που λέει. Ιορδανίδης Κόντος και Ζεγκλέρι Σέντερφορ. Γιατί ομάδα συζητάς. Δηλαδή μπορούμε να πούμε εμείς ότι ήμασταν καλύτεροι, ότι τα κερδίζαμε. Αυτό που λέει. Άθλος ήταν αυτό που έγινε. Αυτό που λέει ο Αριστίδης όμως, ότι εκείνη την εποχή από αυτούς ξεκίνησε να μάθουμε γράμματα κλπ. Είχαν τους καλύτερους παίχτες, τον Ανανιάδη και τον Αβραμίδη, τα μεγαλύτερα ταλέντα, και οι 2 σπουδάζαν ιατρική. Και να ξέρετε και κάτι, είχαμε 2 που δεν ήταν καλοί μαθητές, τον Κίνη, τον Ζαφύρη και τον Σπύρο τον Στρατή. Είχαμε καθηγητή, παίρναμε μαζί μας, πρωτοπόροι είχαν εκείνη την εποχή. Συγχωρέθηκε αυτός ο άνθρωπος βέβαια. Τον παίρναμε, τον Γιάννη τον Παπασιώπη. Ναι, τον παίρναμε για να κάνει μάθημα το πρωί τον Κίνη και το Στρατή. Και ο Τσικίνας τον έκρινε αμέσως. Μέναμε στο Άστι, πηγαίναμε εκείνη την εποχή στο Ιντεάλ να φάμε την ποικιλία με τα πόδια και κουβαλούσαμε τα ζυμπίλια μας για να πάμε με το τρόλο. Λάκη, θέλω να μου ξεπαγώσει μια εικόνα από το θρίαμβο με την ΑΕΚ το 68, στο τελικό του κυπελούχου. 1 λεπτό πριν μιλήσει. Στο Καλιμάρμαρο. 4 παρα 10, ο συγχωρεμένος ο πατέρας του, εκείνη την ημέρα. Ο Σωτήρης εκείνη την ημέρα μας έφερε τα εισιτήρια έξω, εμένα, το Ροδόπουλο και το Σπύρο τον Τζόχα. Μας τα άφησε και μπήκαμε μέσα 4 παρα 10. Στο Καλιμάρμαρο. Στο Καλιμάρμαρο. Λάκης Τσάβας. Να μας πει αυτά που νομίζει. Η εικόνα είναι ότι την ημέρα το αγώνα μας είχε καλέσει ο Σλανίδης για να μας εμψυχώσει, να μας οτιδήποτε, και γυρίζοντας, επειδή πήγαμε και κάπου άλλο, γυρίζαμε 1 ώρα από την Κηφισιά σε πάνω στον Απέρι που μέναμε. Στο Απέρι, το ξενοδοχείο. Τα προπήλαια ήταν γεμάτα. 1 η ώρα. 1 η ώρα το μεσημέρι. Τα προπήλαια. Και ο τελικός ήταν μετά από 7 ώρες. Πότε? Ναι, ο τελικός ήταν μετά 7 ώρες. Είχε γεμίσει το γήπεδο και φυσικά το παιχνίδι το βλέπαν αυτοί που ήταν στην ευθεία των τελικών γράμμων. Οι άλλοι ακούγανε. Κινούμενα σχέδια. Καταλαβαίνεις, ζούσαν τον παλμό του αγώνα. Αλλά ήταν τέτοια η κατάσταση τότε που την τελευταία εβδομάδα
Όλη η Ελλάδα ανέπνεε με το παιχνίδι αυτό. Ναι, ναι. Εφημερίδες, τι θα γίνει, τι θα γίνει και καταλαβαίνεις. Ναι, και αποτυπώνονται κιόλας και στην ταινία το 68 του Μπουλμέτη που βγήκε πριν από 3 χρόνια. Η ουσία είναι ότι το παιχνίδι αυτό θα γινόταν ή στην Αθήνα ή στην Τσεχοσλοβακία, έτσι. στην Πράγα. Με κλήρωση έγινε ή συνενέστα. Θα γινόταν εκκλήρωση. Ναι. Όταν ήρθαν οι Ιταλοί και παίξαμε εδώ, Ή Νησβαρέζο το μηδενικό. επειδή συζητούσαν οι παράγοντες, λένε αύριο φεύγουμε για τη Σλάβια, για την Πράγα. Τι να πάμε να κάνετε. Πάμε, λέει, να συνεννοηθούμε, ήρθαμε σε επαφή και δεχτήκανε να παίξουμε το παιχνίδι στο Βαρέζε, τον τελικό, ζητάνε κάποια ανταλλάγματα. Θα τα δώσουμε. Εντάξει. Μας είχε κερδίσει 18 πόντους. 18 πόντους. Δεν υπολογίζω ότι θα χάσουν 20. Με τη ραβέρσα του Τρότζου. Μπράβο. Μόλις έγινε αυτό, λέει ο δικός μας θα άσορρει. Τους παίρνει τηλέφωνο. Έτσι και έτσι. Λέει, ελάτε να συνοηθούμε. Και φεύγει μια εντολή από τη Γενική Γραμματεία να δώσει γη και είδωρ Για να γίνει Σωστό. για να να γίνει γίνει το το μάτι στο τέτοιο. Οι άλλοι λέει έχετε 50.000 κόσμο. Ναι. Θέλουμε λέει τα μισά εισιτήρια. Τις μισές πράξεις. Πάρτε τις. Μόλις είδαν ότι οι μισές πράξεις δεν ήταν καλό, λέει ανεβάσα. Θέλουμε τόσες χιλιάδες δολάρια. Σας τα δίνουμε. Και θέλουμε λέει και 5 μέρες να έρθουμε να προετοιμαστούμε στην Αθήνα. Και αυτό σας το δίνουμε. Και είχε πολύ καλό καιρό και θυμάσαι είχαν πάει και στα αστέρια και κάνανε και μπάνιο. Και κάνανε και μπάνιο. Εντάξει. Είχαν πολύ καλύτερη ομάδα από εμάς αυτή βέβαια, αλλά είχαμε ένα μεγάλο ατού ότι αυτοί δεν είχαν παίξει ξανά σε ανοιχτό γήπεδο. Ποτέ. Αυτό ήταν Είχαν το το Ζίντεκ, το ναι, έγινε πολύ καλό μάτς. Πολύ δυνατό μάτς, πολύ καλό μάτς. Και ήμασταν τυχεροί ότι έσπασε το χέρι του Ο Μπομπρόφσκι. Ο Ζέντνιτσεκ. το νούμερο 2 τους. Μετά το Ζίντεκ. Στη διάρκεια του παιχνιδιού. Όχι, το σπάσε. Ήρθε με σπασμένο χέρι. Ήταν με σπασμένο χέρι. Να έρθει και μετά. Ο οποίος συνέντευξε, έγινε μετά γενικός γραμματέας. Τον είδα, μιλήσαμε. Σωστό. Τον είδα δηλαδή και στην ταινία που του καλέσαμε τη Σλάβια και τέτοια. Κάνοντας ένα τελευταίο γύρο στην κουβέντα μας. Αριστείδη, επειδή εσύ τα παρακολουθείς τα πράγματα πιο αποστασιοποιημένα. Ο Λάκης υπήρξε επί σειρά ετών ομοσπονδιακός προπονητής, κοούτσαρε ομάδες, τον ΠΑΟΚ ως επιτοπλίστων. Ο Γεωργής είναι από το πρωί στο βράδυ μέσα στα γήπεδα. Γιατί πιστεύεις ότι σε θλίβει όπως όλους μας θλίβει, το θεωρώ εκ των όνων ουκάνευ. Γιατί πιστεύεις ότι η Θεσσαλονίκη τα τελευταία χρόνια πήγε έτσι? Η μπασκετομάνα Θεσσαλονίκη. Φαντάζομαι για οικονομικούς λόγους. Οικονομική λογική. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Άμα έχεις λεφτά, έχεις ομάδα. Δεν έχεις λεφτά, είσαι μέτριος. Μα αποδεδειγμένα. Εγώ βέβαια, επειδή είστε πολύ πιο σχετικοί, θέλω να μου εξηγήσετε αυτή την ερώτηση που θα σας κάνω. Πώς είναι δυνατόν, νομίζω ισχύει εδώ και 1-2 χρόνια ή 3, στη διάρκεια του πρωταθλήματος, έτσι. Κατεβαίνω εγώ με αυτό το ρόστερ. Ο άλλος με εκείνο, ο άλλος με εκείνο. Πώς γίνεται να φεύγει από το Λαύριο, να πηγαίνει στον Προμηθέα. Καλά, εντάξει, αυτό είναι. Τι αυτό? Είναι η παγκοσμιοποίηση και η αλλαγή των δεδομένων. Στα άλλα πρωταθλήματα γίνεται. Έτσι. Στην Ευρώπη έτσι είναι. Πότε γίνεται, από πότε άρχισε αυτό? Στην Ευρώπη έτσι. Είναι αρκετά χρόνια. Αυτό πάνω από 15 χρόνια. Σοβαρά. Ναι, πολλά. Μα εγώ έβλεπα ο Αθηναίου Ξαφνικά. από εκεί Μπορεί να αλλάξει πήγε, δύο-τρεις εκεί ομάδες. πήγε. Κοίταξε, Καλά, στην πώς Ελλάδα, γίνεται. Παλιά δεν μπορούσε. στην Ελλάδα δεν μπορούσες. Παλιά δεν μπορούσε. Ο Βασιλακόπουλος τα απαγόρευε. Όταν έγινε Για ο ποια διαχωρισμός, αξιοπιστία πρωταθλήματος όταν μιλάμε, έγινε έτσι. ο διαχωρισμός, Αυτά ισχύουν είναι πια. ελεύθερα. Είναι ελεύθερα πια όλα. Άρα, Ευτυχώς ή έχω δυστυχώς τα όλο λεφτά, το δικό. Σωστό. φέρνω τον παιχταρά που βρήκα τελευταία στιγμή. Μα η αυτά Αρμάνι- και- Ποιος Μα- ήταν ο παίκτης, και πάω, ο λέω. αγαπημένος σου αντίπαλος? Με ποιον σκοτωνόσουν τότε, επειδή εσύ ήσουν ένας σκόρερ ορκής? Ποιος σε δυσκόλευε, ήταν για σένα μια πρόκληση να του βάλεις καλάθι? Όχι, δεν... Όχι ότι το πήγαινε σε προσωπικό, αλλά... όχι, τέτοιος δεν υπήρχε, αλλά υπήρχε ένας πολύ φίλος μου αντίπαλος, ο οποίος, επειδή ήξερε ότι είμαι ζωχάδας, τσατήλας και τα λοιπά, με έπαιζε λίγο βρώμικα. Και ήταν ο κολλητός μου, ο Τσιτούρας, εντάξει, ο Γιώργος. Ο Γιώργος. Ο Γιώργος. Πρώτη φορά τα ακούω. Με τσεγκλούσε, εντάξει, μέσα στο παιχνίδι.
Αλλά δεν είχα κανέναν, όχι. Δεν... Αλλά ο Γιώργος δεν ήταν και κανένας αμυντικός κολοσσός. Ήταν πολύ καλός επιθετικός, Ναι, φοβερός ρολίστας, φοβερός Ναι, αλλά... να φεύγει και να αξιοποιεί φάσεις. Ήταν φοβερός σκόρερ. Αλλά δεν ήταν γνωστός για αμυντικός. Ο πρώτος που έφευγε πριν μόλις σουτάρανε οι άλλοι για να... Δεν υπήρχε δεύτερο. Γιώργη, τι θες να πεις? Κάναμε μεγάλο λάθος που δεν εκμεταλλευτήκαμε τον Αριστίδη του Μουμόγλου και όταν στην Ολυμπία ακόμα πηγαίναμε και ήμασταν όλοι μαζί. Έπρεπε να τον φέρουμε να μας διδάξει ακριβώς τα βήματα, γιατί ο Χαϊκάλης μετά το πήγε το μπάσκετ στο στίβο, στα Στη δύναμη και στη δύναμη, στα αγκουράκια και στο καλό κρεατάκι και λοιπά, τα ξέρεις καλά. Και πώς έπιανε την μπάλα. Αυτό ήταν το βασικό. Κοίταξε, σήμερα Γιώργη, αυτό εδώ το άκουσα εγώ στην Ισπανία, όπως ξέρεις στο παγκόσμιο εκεί που έγινε, ήταν πιτσιρικάς ο προπονητής της Ισπανίας που πέθανε, ο Ντίας. Ο Ντίας. Αυτός έκανε αυτό το μάθημα που της υποδοχής της μπάλας και το ακούγαμε με τον Ροδόπουλο και δεν καταλαβαίναμε γιατί είναι Ισπανία αυτή και δεν. Άκου τώρα για τον Αριστίδη που λέμε. Στην κατασκήνωση της ΧΑΝ, ναι. Στο Πήλιο. Στον Άγιο Ιωάννη. Είχαμε κατασκήνωση να ξέρεις. Είχαμε γήπεδο. Πήλιο. Είχαμε γήπεδο. Εγώ ήμουν υπεύθυνος αθλητικών, ο Αριστίδης ήταν κατασκηνώτης. Και κάναμε διάφορα διαγωνίσματα. Ένα από αυτά ήταν κάτω από το καλάθι, ένα παιδί σε ένα λεπτό πόσα καλάθι θα βάλει. Ναι. Ο Αριστίδης έβαζε υπερδιπλάσια από τους υπόλοιπους. Εδώ έβαλε 72 στο μάτς. Όχι παραπάνω, υπερδιπλάσια. Κατάλαβα. Δηλαδή αυτό που λέτε πώς έπιανε την μπάλα. Δεν καταλάβαινες, σαν πολύ μόνο δεν. Ξύλινο καλάθι. Να πω και κάτι. Αυτό δεν διδάσκεται. Όχι. Το έχεις. Γιατί με κάνει εντύπωση. Πρώτη φορά σε ακούω εσένα, ναι. Αλλά ο Λάκης και ο Ροδόπουλος με έχουν πει επανειλημμένως ότι όταν πετούσαν την μπάλα δεν πάνε να ήταν 1000 άτομα. Εγώ θα την Εσύ θα την έπιανες. Ναι. Είμαι σίγουρος. Αυτό είναι. Είμαι σίγουρος να ξέρεις. Μάλλον. Ναι. Λάκη, επειδή εσύ πολλά χρόνια ήσουν και στο περιβάλλον των εθνικών ομάδων και ως πρώτος προπονητής και ως συνεργάτης. Στην παρούσα φάση, τι πιστεύεις ότι χρειάζεται να γίνει άμεσα και από τη νέα διοίκηση? Στην παρούσα φάση, ούτε η νέα διοίκηση, ούτε κανείς μπορεί να κάνει τίποτα. Δεν μπορεί να πει σε εθνική ομάδα όταν οι παίκτες μαζεύονται Δευτέρα, Τρίτη κάνουν προπόνηση και Τετάρτη πρωί πετάνε να πάνε να παίξουν. Δεν είναι δυνατόν να είναι ομάδα. Έτσι. Τα παιδιά αυτά που παίξαμε, κακώς χάσαμε, στεναχωρηθήκαμε. Εγώ δεν στεναχωρήθηκα πολύ. Ουσιαστικά δεν χάσαμε τίποτα, αλλά έπρεπε να κερδίσουμε. Κακώς χάσαμε, θα στεναχωρηθούμε. Και καλό είναι να μην ξαναχάσουμε. Αλλά και δεν χάσαμε τίποτα, αλλά δεν σημαίνει τίποτα ότι χάσαμε. Όχι, εγώ δεν Κανείς δεν φταίει. Δηλαδή ήρθαν τώρα 12 παιδιά ταλαντούχα μέχρι ένα σημείο, τα οποία κάναν ομάδα με δύο προπονητές. Δεν γίνεται, ρε παιδιά. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Δεν αναφέρομαι στην εθνική ομάδα. Ενώ γενικότερα. Τι να κάνει η Ομοσπονδία. Του ελληνικού μπάσκετ. Η Ομοσπονδία έκανε και ένα καλό όμως. Η καινούργια Ομοσπονδία. Όχι, καλά, εγώ με την άλλη τα είχα. Πήρε την ομάδα και πήγε με τσάρτερ. Πώς θα γίνει δηλαδή, να είμαστε δίκαιοι. Γενικότερα στο πρόγραμμα. Δηλαδή το μπάσκετ αυτή τη στιγμή. Γιατί δεν πάμε καλά, είναι γεγονός ότι δεν πάμε καλά. Βλέπεις παραδείγματος χάρη ότι μετά τη διαμαρτυρία των ομοσπονδιών, των μεγάλων ομοσπονδιών, αλλάξαν τα παράδειγμα. Δηλαδή, πήρε η Σλοβενία το πρωτάθλημα Ευρώπης. Επειδή έγιναν τα παράθυρα που τα κάνανε, δεν προκρίθηκε. Δεν πήγε στο παγκόσμιο την επόμενη χρονιά. Δεν προκρίθηκε. Τώρα λοιπόν βάλαν τα παράθυρα, τα δύο τελευταία, μέσα στο καλοκαίρι. Πράγμα που σημαίνει ότι θα έχουν οι ομάδες όλους τους παίκτες, τους καλύτερους θα μπορούν να καλύψουν τη χασούρα την ενδεχόμενη και θα προκριθούν όλοι. Και όχι μόνο αυτό, αλλά θέλει και μια ωραία προετοιμασία ενώπιση του παγκοσμίου. Σωστό. Δηλαδή, βλέπεις παραδείγματος χάρη ότι έγιναν διαμαρτυρίες, συμβιβάστηκαν, είδαν το πρόγραμμα και το φτιάξαν. Εκεί λοιπόν έρχεται η Ομοσπονδία δική μας να μαζέψει τους Αντετοκούμπο, οι οποίοι αυτή τη στιγμή είναι 3, έτσι. 4. Ναι, οι 3 παίζουν πρωταγωνιστούν. Ναι, εντάξει. Έχουμε τον Τόση και τον Καλάθι, μιλάμε για παίκτες έξω. Έχουμε τα δικά μας τα παιδιά, τα υπόλοιπα. Και έχουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Τώρα, το που θα φτάσουμε δεν είναι μόνο ότι έχουμε καλή ομάδα, είναι συνάρτηση και υπάρχουν παράμετροι του τι κάνουν και άλλοι. Βλέπεις τώρα, παραδείγματος χάρη, ότι η Γαλλία έχει ανέβει πολύ. Η Ισπανία είναι πάντοτε μια μεγάλη δύναμη. Άρχισε να ανεβαίνει η Ιταλία. Άρχισε να ανεβαίνει. Έτσι, έχει καλή ομάδα η Σερβία, έχει καλή ομάδα η Σλοβενία. Φυσικά, αν ήμασταν εμείς καλά, είμαστε και εμείς μέσα.
θα διεκδικήσουμε μετάλλια. Αυτό το οποίο θεωρούμε σίγουρο το μετάλλιο δεν το νομίζουμε. Αλλά έχουμε πολύ καλή ομάδα και ένα πράγμα να ξέρουμε, μην περιμένουμε ο Γιάννης Αντετοκούμπο να κάνει αυτά που κάνει εκεί. Γιατί θα τον μπλοκάρουμε 3. Πράγμα που απαγορεύεται στο NBA. Έτσι. Και αν πάρει φόρο να καρφώσει και τέτοια, το χέρι εδώ, φάουλ, πάρτε έξω την μπάλα. Πάρτε έξω και τελείωσε. Κλείνοντας σιγά σιγά την κουβέντα μας, να πάω στο Γεωργή να γράψει τον επίλογο, τους δίθρους θέλους. Νομίζω ότι κάτι ήθελες να σχολιάσεις αυτά που λέγαμε, και το άλλο που θα ήθελα, επειδή για σένα υπήρξε ένα έργο ζωής και το ξέρουμε όλοι και ο Λάκης το ξέρει πολύ περισσότερο, να αναφερθούμε στο Μουσείο της Κάνθου. Το οποίο έπαιξες πολύ σημαντικό ρόλο για να λειτουργήσει, για να γίνει γνωστό, για να στηθεί. Είναι η μεγάλη μου αγάπη. Ήταν μια πάρα πολύ καλή ιδέα που είχαμε στην κατασκήνωση της Χαλκιδικής. Με φώναξε ο Ντάνης ο Σωσίδης, ο πρόεδρος, και ένας φίλος μου, ο Τζίμης ο Γκανάκης, και μου είπανε φτιάξ' το γιατί θα χάναμε, ήταν ευρωπαϊκά προγράμματα. Εγώ δεν είχα ιδέα από αυτά, μιλάω ειλικρινά. Με μεράκι το στήσαμε, βρήκαμε τα κορίτσια. Προβληματίζομαι πάρα πολύ για το Μουσείο της Χάν, πάρα πολύ το Μουσείο της Χάν, γιατί δεν έχει καταλάβει κάτι Χάν. Το μπάσκετ είναι κάθε μέρα. Το μπάσκετ πρέπει να έχει εκδηλώσεις κάθε μέρα και γίνονται οι εκδηλώσεις κάθε μέρα, περνάνε από μπροστά και δεν τις βλέπουνε. Το μουσείο βέβαια με τον COVID έχει πολλά προβλήματα, όπως έχουν όλα τα μουσεία. Η Χάν όμως είναι το κάτι άλλο. Νομίζω, ήδη διάβασα ότι αύριο πάνε τα κύπελα εκεί τα παλιά. Μπράβο τον κύριο Λιόλιο που τα στέλνει και μπράβο και τη Χάν που είχε την ιδέα. Δεν ξέρω ποιος, εγώ δεν ασχολούμαι καθόλου με το μουσείο. Κάποια στιγμή, δεν ξέρω, μπορεί κάποια στιγμή, αν με πούνε, αν με κάνουν, που δεν με θέλουν εμένα, γιατί δεν θέλουν ανθρώπους οι οποίοι να είναι δραστήριοι. Διότι εγώ είμαι η δημοκρατία του ενός, αποφασίζω και διατάζω. Δεν έχω δημοκρατικές διαδικασίες εγώ. Το ρωτάω, μπορούμε να πάρουμε αυτή την μπάλα, ναι. Έχουμε λεφτά, έχουμε, δεν έχουμε, δεν έχουμε. Αλλά εγώ όταν έζησα στο μουσείο, κανένας άνθρωπος δεν βρέθηκε. Βέβαια είχα και το Λάκη που με υποστήριζε και τον Μπόγα στην Αθήνα, να μου πει όχι Γεωργή, δεν σου δίνω αυτή την μπάλα ή δεν σου δίνω αυτό το κύπελο. Διότι αν πήγαινα να το κάνω στο Μουσείο του Άρη, παραδείγματος χάρη, θα είχα προβλήματα, το ήξερα. Γιατί θα είχα προβλήματα, γιατί είναι Άρης ΠΑΟΚ. Αυτό είναι σίγουρο. Ενώ η Χάνη είναι ουδέτερη. Το μουσείο πρέπει να κάνει πολλά πράγματα. Πιστεύω δεν έχει ουρανό. Δεν έχει ουρανό. Και το Trace δεν έχει ουρανό. Σίγουρα δεν έχει ουρανό. Που είναι, δεν είναι μουσείο, αλλά έχει μουσιακή ατμόσφαιρα. Και να πω και κάτι. Εγώ για να το κάνω αυτό το μουσείο πήγα και στα μουσεία της Ρεάλης, εσύ τα ξέρεις, πήγα και στα μουσεία της Βαρκελόνη. Πήγα στο Ντράζεν Πέτροβιτς. Δηλαδή πήγα και είδα πώς δουλεύουν. Τελευταία ερώτηση. Είτε είναι προσωπικού χαρακτήρα, είτε όχι. Θέλω ο καθένας σας, σε αυτό το τελευταίο γύρο, καθώς κλείνουμε αυτή την έτσι χωρίς πρόγραμμα συνάντησή μας, να ανακαλέσει στο μυαλό του μια εικόνα που είναι στα μάτια του η ζωή του στο μπάσκετ. Μια εικόνα. Έχετε ζήσει, ναι, ένα γεγονός, ένα περιστατικό, κάτι που λέτε ότι το έχω σαν φυλακτό, σαν κοιμήλιο στη ζωή μου στα γήπεδα. Δεν μπορώ να θυμηθώ κάτι έτσι έντονο που με... Θυμάμαι πολλές παραστάσεις από διάφορα μάτς και τα λοιπά, αλλά κάτι συγκεκριμένο μάλλον όχι. Έχω κάνει ατελείωτα παιχνίδια, τα οποία κατά την άποψή μου ήταν καταπληκτικά και στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα κυρίως. Θυμάμαι ένα περιστατικό που παίζαμε με την ΑΕΚ στο γήπεδο του Sporting. Σε όλο το μάτς ήμασταν τσίμα-τσίμα. Χάσαμε τελικά. Έβαλε, δεν θυμάμαι ποιος ήταν ο προπονητής, ο αντίπαλος, τουλάχιστον 4 άτομα να με μαρκάρουν. Δεν γινόταν να με σταματήσουν, αφού πετούσα την μπάλα και έμπαινε. Δηλαδή, κυριολεκτικά, ό,τι και να κάνα, χωρίς να βλέπω. Άμα θέλει, ήταν η μέρα τέτοια. Ένα περιστατικό ήταν αυτό. Ναι. Εγώ έχω πολλά. Καλά, όλοι έχετε πολλά προφανώς. Ένα που... Και σαν παίκτης, παραδείγματος χάρη,
Ο τελικός της Σλάβα ήταν ένας τελικός, αλλά είχε μια διάρκεια. Αλλά αν μιλάς ένα περιστατικό της σποτ, θα έλεγα τα 18 δευτερόλεπτα ήσουνα. Ναι. Όταν είχε πάρει time out ο Καναδάς, Ναι, το 94 στο Τορόντο. Στο Τορόντο. χάνουμε ένα πόντο. Σωστό. Έχουμε πάρει time out εμείς στην αρχή, κερδίζουμε 4 πόντους και κοιτάζουμε να βάλουμε την μπάλα και να κρατήσουμε το χρόνο. Το κρατάμε το χρόνο καλά και κάνει ο Κώστας Πανταβούκας μια πολύ καλή ενέργεια και ξαφνικά πώς πετάγει τον Γουίξερ και τον κόβει ήταν ασύλληπτο. Και παίρνει ένας Λάλας, καλά τον λέω, Λάλας, ναι. της Εθνική. Μπροστά από τον μπάγκα μας από τη γωνία σηκώνεται και βάζει ένα τρίποντο το θανάτου. Και πάμε στον ένα πόντο. Χάνουμε την επίθεση. Time out. Αυτή. 18 δευτερόλεπτα είναι ο πάγκος μας και το καλάθι μας. Είναι η μπάλα σίγουρα. Παίρνουν θέση αυτοί και κρατάνε την μπάλα και πάει στο ΑΒ από την πλευρά του πάγκου Fox. Ο NBA. Ο Ρικ Φόξ. Βάζει πλάτη το Χριστοδούλου και περιμένουν το ρόλο να πάει και για να πάει η μπάλα στα 5 δευτερόλεπτα. Πάει στα 7 δευτερόλεπτα στο Fox η μπάλα. Fox ένα πουκάμισο το οποίο είχε γίνει μουσκεμα. Σε 15 δευτερόλεπτα το πουκάμισο έχει γίνει μουσκεμα. Να πω εδώ ότι είναι προημιτελικός παγκοσμίου πρωταθλήματος και ο νικητής πηγαίνει στην τετράδα. Πάμε στην παίζει τετράδα για τα στα μετάλλια. μετάλλια. Δηλαδή φοβερό μάτς. Κάνει μία ο Fox έτσι, κάνει μία ίσως που να την πιάσει. Πώς το καταλαβαίνει ο Χριστόδουλου και κάνει λίγο πλάγια, πιο πλάγια και με το πάνω να γυρίσει την μπάλα, του κλέβει την μπάλα. Πάει, τρέχει ο Πανταβούκας στην παίρνει και έχει δύο φασούλας. Ναι. Την κάτω. πάει και Και καρφώνει την φωνάζω μπάλα. εγώ κάπου σε αγόρι μου γιατί είναι στην Αθήνα, στην Ελλάδα ξημερώματα. Και γίνεται Και περνάμε 74-71. και κερδίζουμε και πάμε στους 4. Στους 4. Και παίζουμε. Εκείνα τα 18 δευτερόλεπτα ήταν τα Είναι μεγαλύτερα της ζωής μου. φοβερή. Σου λέω, Φαντάζομαι, το πουκάμισο είχε υδρώσει. Είχε δώσει. Φοβερή εμπειρία. Έκανε Γιώργη. ντους με το πουκάμισο. Εντάξει. Κοίταξε, εγώ επειδή έχω δει, θα πω και ένα παράπονο, δεν έρχονται στα γήπεδα. Εγώ θέλω να έρχονται στα γήπεδα. Δεν ξέρω τους λόγους που έχουν. Λίγοι παλέμαχοι έρχονται πλέον στα γήπεδα. Το βασικότερο είναι θέλω να έρχονται γιατί είναι διαφορετική η κατάσταση. Αυτό στο Τορόντο όμως, θυμάμαι ειλικρινά γιατί όπως ξέρεις εγώ είδα 5 παγκόσμια, 4 Πηγαίνεις παντού, είσαι στριφογυρίζεις σε όλα τα γήπεδα. Στα Final Four παντού. Ναι. Είμαι γυρτώνη. Αυτό στο Τορόντο που μου έκανε πολύ μεγάλη κατάπληξη και ήμουνα μαζί με τον Άγγελο τον Μιχόπουλο και τον Λάρη τον Βορειάδη. Η Ελλάδα είχε τότε 2 διαιτητές, τον Βορειάδη και τον Κορομιλά. Ναι. Είχε τον Κορομιλά και τον τέτοιονα και καθόμαστε βλέπουμε το μάτς. Κάποιοι Έλληνες ανεβάσαν ένα πανό που λέει η Μακεδονία είναι ελληνική. Σηκώνεται ο Στάνκοβιτς ο συγχωρεμένος, πάει λέει τον άλλο το συγχωρεμένο, το δέδε να κατεβεί το πανό. Ο Άγγελος ο Μιχόπουλος είχε ένα φίλο ταξιτζή, Έλληνα, ο οποίος μας πήγαινε και μας έφερνε. Και λέει, κοιτάξτε τώρα τι θα γίνει. Εγώ δεν πίστευα γιατί νόμιζα είναι εκεί. Και τους λέει σε 5 λεπτά, σε 3 λεπτά το πανό κατέβηκε. Σίγμα πι, σιδηρά πειθαρχία. Μάλιστα. Λοιπόν, Αριστίδη Μούμογλου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή. Κι εγώ. Λάκη Τσάβα, σε ευχαριστώ. Μεγάλο ανθρωπάκι. Ναι. Μου ήρθε. Όπως σε είχαν επωνομάσει το Όχι, χαίρομαι για την παρέα, χαίρομαι που είμαι και με τον Αριστίδη, όπως ήμασταν πιτσιρικάδες. Δηλαδή, σκέψου τώρα τι μιλάμε. Έτσι. Πηγαίνει, τον βλέπει. Αντίπαλοι εφηβικό. Χάνει Ηρακλής. Αντίπαλοι εφηβικό. Πηγαίνει, τον χρόνια βλέπει. 50 πόσο. Παρκάρει στη Χάν. 58, 59, 60 Πηγαίνει, κάπου εκεί. Εντάξει τώρα, τον μιλάμε βλέπει, χρόνια. παρκάρει στη Χάν μια φορά το μήνα Ατελείωτα. και πάει στο Βάλ να πιει. Γιώργη Μπουσβάρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα να είμαστε Σας καλά. ευχαριστούμε όλους. Ευχαριστούμε πολύ τον Γιώργη Μπουσβάρο, τον Λάκη Τσάβα, τον Εμείς ευχαριστούμε, Βασίλη. Εμείς, Βασίλη, ευχαριστούμε πιο πολύ. Ευχαριστούμε εσάς πάρα που μας πολύ. βλέπετε και μας παρακολουθείτε. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ διότι αυτοί είναι οι οικοδεσπότες και μας έδωσαν το βήμα και τον υπέροχο χώρο τους στο Trace and Chase. Ραντεβού στην επόμενη εκπομπή. Γεια σας και χαρά σας. Να είστε καλά, να αγαπάτε το μπάσκετ όσο το αγαπούν αυτοί οι άνθρωποι τους οποίους φιλοξενήσαμε σήμερα.